Γυμνάζεσαι σαν τρελός, αλλά ο καθρέφτης σε κοροϊδεύει. Μην ανησυχείς, δεν φταίς εσύ, βασικά φταίς. Λάθος νούμερο 1. Σηκώνεις συνέχεια ελαφριά βάρη. Όχι 500 επαναλήψεις με 2 κιλά, δεν κτιζουμίες. Απλά γίνεσαι επαγγελματίας στο να υδρώνεις χωρίς λόγο. Λάθος νούμερο 2. Ήπιες ένα σέικερ πρωτεΐνης και νομίζεις ότι τελείωσες. Όχι. Ο μυς θέλει κρέας, αυγά, τυρί. Θέλει φαγητό αληθινό. Όχι απλά μια σκόνη με γεύση σοκολάτα. Λάθος νούμερο 3. Κοιμάσαι 5 ώρες και περιμένεις αποτελέσματα. Ο μυς μεγαλώνει όταν κοιμάσαι, όχι όταν σηκώνεις βάρη. Έτσι αν δεν κοιμάσαι, απλά κουράζεσαι τζάμπα. Οπότε, σήκωσε βαριά, τρώγε σωστά, κοιμήσου καλά. Κάνε τα αυτά για 3 μήνες και αν δεν δεις διαφορά, τότε να κατηγορήσεις τα γονίδια σου. Αλλά ξέρεις τι, καλύτερα να προσπαθείς και να γελάς παρά να κάθεσαι και να αναρωτιέσαι γιατί. Στο κάτω-κάτω το γυμναστήριο είναι και ψυχοθεραπεία με υδρότα. Φίλες και φίλοι, ακολουθήστε το δάσκαλο για έγκαιρη ενημέρωση.